Σωρία προβλημάτων σε ανθρώπους, υποδομές και αγροτική παραγωγή θα προκαλέσουν τα επόμενα χρόνια οι επιπτώσεις από την κλιματική αλλαγή που είναι αναπόφευκτες και για την Κρήτη, η οποία εξαιτίας της γεωγραφικής της θέσης θα βρεθεί αντιμέτωπη με πλημμύρες, πυρκαγιές, καύσονες και ξηρασία. Η κλιματική αλλαγή που έχει κάνει αισθητή την παρουσία της τα τελευταία χρόνια στην Ελλάδα μας επιφυλάσσει ασυνήθιστους καύσονες που θα πλήξουν κυρίως στα μεγάλα αστικά κέντρα, λιγότερες βροχοπτώσεις και μεγαλύτερα διαστήματα ξηρασίας, τα οποία όπως σημείωσε από το Ρέθυμνο ο Διευθυντής Ερευνών του Εθνικού Αστεροσκοπείου Αθηνών Κώστας Λαγκουβάρδος σε εκδήλωση του Ινστιτούτου Εναλλακτικών Πολιτικών 1, θα πρέπει να οδηγήσουν σε ένα επανασχεδιασμό των μέτρων αντιμετώπισης τους. Το μεγαλύτερο πρόβλημα στην Κρήτη είναι οι πλημμύρες. Και αυτό το έχουμε δει και στα στοιχεία δείχνουν ότι εκεί οφείλονται και περισσότεροι νεκροί και περισσότερες καταστροφές στην Κρήτη από τις πλημμύρες. Ένα δεύτερο πρόβλημα που αφορά είναι και οι υψηλές θερμοκρασίες. Αυτό βοηθάει λίγο ότι ακριβώς είναι ένα νησί, γύρω-γύρω υπάρχει θάλασσα. Αυτό μετριάζει κάπως στις πολύ ψηλές θερμοκρασίες. Παρ' όλα αυτά, αυτό που δείχνουν τα στοιχεία για τις επόμενες δεκαετίες είναι και εδώ θα έχουμε αύξηση θερμοκρασίας και ειδικά στα μεγάλα αστικά κέντρα, ο συνδυασμός υψηλών θερμοκρασιών και σχετικής και αυξημένης υγρασίας, το οποίο είναι γεγονός ότι έχουμε στην Κρήτη, μπορεί να οδηγήσει στο μέλλον σε καταστάσεις που είναι δύσκολο για την ανθρώπινη υγεία. Ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας προειδοποιεί, όπως τόνισε ο γιατρός και βουλευτής Ρεθύμνου του ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία Ανδρέας Ξανθός, ότι η κλιματική αλλαγή είναι μεγαλύτερη υγειονομική απειλή για την ανθρωπότητα, καθώς ήδη ευθύνεται για περίπου 550.000 θανάτους ετησίως στην Ευρώπη, ενώ την 20ετία 2030-2050 η κλιματική κρίση αναμένεται να προκαλέσει περίπου 250.000 επιπλέον θανάτους το χρόνο, λόγω υποσιτισμού μεταδιδόμενων νοσημάτων, διάρειας και θερμοπληξίας. Να ενισχυθούν οι υπηρεσίες δημόσιας υγείας, όχι οι υπηρεσίες του ΕΣΥ, οι υπηρεσίες δηλαδή που ασχολούνται με την πρόληψη και την αποτροπή υγειονομικών κρίσεων, όπως είναι για παράδειγμα ο ΕΟΔΗ, ο οποίος πρέπει να αναδιοργανωθεί και σε περιφερειακή βάση και σε διασύνδεση με το ΕΣΥ και με το κεντρικό κράτος να μπορεί να παρέμβει έγκαιρα και αποτελεσματικά. Δυσίωνα είναι όμως τα μηνύματα και για την αγροτική παραγωγή της Κρήτης, καθώς με βάση τον πρώην πρόεδρο του ΕΛΓΑ, Φάνη Κουρεμπέ, το νησί θα απειληθεί από ερημοποίηση περιοχών, ενώ θα υπάρξουν σοβαρότατα προβλήματα λήψη υδρείας και ξηρασίας. Θα πρέπει να δούμε και συνολικά σαν πολιτεία τις δράσεις οι οποίες θα πρέπει να γίνουν, για παράδειγμα μικρά φράγματα ανάσχεσης και εμπλουτισμού με νερό μεγάλων περιοχών. Και σε συνεργασία με την τοπική αυτοδιοίκηση να δούμε τις δράσεις οι οποίες θα κρατήσουν τον αγροτικό πληθυσμό στα χωριά να συνεχίσει να παράγει και η πολιτεία να είναι δίπλα του.